Αν θες τη ζωή σου να προσπαθήσεις, απλά δώσ' τα όλα. Αλλιώς μην αρχίσεις καν. Έλα μαζί μας στην οικογένεια του Fight Club. Κάνε προπόνηση και γίνε πιο σκληρός με όλα τα θύματα που έχουμε εδώ. Άκουσε προσεκτικά καλά. Αυτό ίσως να σημαίνει απώλεια πολλών πραγμάτων, σχέσεις, φίλων και διασκέδασης. Ίσως και του ίδιου σου του μυαλού πολλές φορές. Ίσως να σημαίνει να μην τρως κανονικά για κάποιες μέρες. Ίσως να σημαίνει να παγώνεις ενώ τρέχεις στο πάρκο κάποιο πρωί. Ίσως να σημαίνει φυλακή ή κοροϊδία για κάποιους. Ίσως να σημαίνει απομόνωση από πολλά. Κράτα γερά, είσαι ασταμάτητος. Η απομόνωση είναι αδώρο, είσαι σαν το λύκο. Τα άλλα όλα είναι δοκιμή αντοχής και πόσο θέλεις πραγματικά να το κάνεις. Όμως εσύ το κάνεις, πάτης λίγες πιθανότητες. Γιατί ξέρεις βαθιά μέσα σου ότι θα είναι καλύτερο από όσο φαντάζεσαι. Αν θες να προσπαθήσεις στον δρόμο για τη δόξα, απλά δώσ' τα όλα. Δεν συγκρίνεται το συναίσθημα όταν θα είσαι πάνω στο πόντιο. Θα είσαι μόνος σου με τους θεούς και οι νύχτες σου θα καίνε από φωτιά. Θα ζήσεις τις μεγαλύτερες προκλήσεις και συγκινήσεις. Θα ταξιδέψεις τη ζωή σου με τέλεια επιτυχία και ευτυχία σε κάθε σου μάχη, στο ring και στο τερέν. Είναι ο μόνος τίμιος αγώνας που υπάρχει προ για να γίνεις ο καλύτερος. Πίστεψε στον εαυτό σου, έλα μαζί μας στην οικογένεια του Fight Club. Πατράς γίνε κι εσύ ο επόμενος μας πρωταθλητής. Taekwondo, Kickboxing, πυγμαχία, Πάτρα 2024. Αργά, δάσκαλε Μιχάλη πάλι έγραψες. Ίσως να σημαίνει αυτό σου, έλα μαζί μας στην οικογένεια του Fight Club. Πατράς γίνε κι εσύ ο επόμενος μας πρωταθλητής. Taekwondo, Kickboxing, πυγμαχία, Πάτρα 2024. αργά, Δάσκαλε Μιχάλη πάλι έγραψες.